Δεν θα επεκταθώ να σχολιάσω τίποτα. Έτσι, δεν θα ήθελα να σχολιάσω κάτι από αυτά, προφανώς. Ζητήστε το λόγο, όπως είπα, να καταθέσετε τη θέση σας αυτή. Καταγράφετε και συνεχίζουμε. Πριν δώσω το λόγο στην εισηγήτρια λοιπόν, της Νέας Δημοκρατίας για να αρχίσει η συζήτηση του νομοσχεδίου, σας ανακοινώνω από την κοινοβουλευτική ομάδα του Κομμουνιστικού Κόμματος, ειδικός αγορητής ορίζεται ο κ. Γιώκας Ιωάννης. Το λόγο έχει η κυρία Ελένη Μακρύ Θεοδόρου. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η αποστολή της εκπαίδευσης μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα στόχευε στη μετάδοση στη νέα γενιά ενός οριοθετημένου σώματος γνώσεων και ενστάλλαξη αξιών που διαπλάθουν τη συμπεριφορά του ατόμου και μέσω αυτού και του κοινωνικού συνόλου. Από τα μισά του προηγούμενου αιώνα και μετά διαμορφώθηκε με γρήγορους ρυθμούς μια διαφορετική εικόνα. Οι σημερινές κοινωνίες της γνώσης και της πληροφορίας χαρακτηρίζονται από αλματώδεις εξελίξεις σε όλους τους τομείς του επιστητού, πλουραλισμό αξιών, πολυπολιτισμικότητα των κοινωνιών, δημοκρατικό τρόπο πολιτικής οργάνωσης και ζωής, συνεχής αναδιατάξει στην παραγωγική διαδικασία και στην αγορά εργασίας, στο πλαίσιο μιας παγκοσμιοποιημένης οικονομίας. Μέσα στο διαμορφωμένο πλαίσιο, η πολυλειτουργικότητα της εκπαιδευτικής διαδικασίας καθιστά αναγκαία την αξιολόγησή της, έτσι ώστε κάθε κοινωνία να έχει τη βεβαιότητα ότι το παρεχόμενο εκπαιδευτικό έργο ικανοποιεί τις κοινωνικές ανάγκες και είναι ποιοτικά υψηλού επίπεδου. Η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου αποτελεί σήμερα ένα από τα κυρίαρχα ζητήματα τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Τα τελευταία χρόνια, σε παγκόσμιο επίπεδο, δίνεται έμφαση στην αξιολόγηση των αποτελεσμάτων της εκπαίδευσης και των παραγόντων που υπησέρχονται στη λειτουργία της. Η έμφαση αυτή παγορεύεται κυρίως από την ανάγκη ποιοτικής αναβάθμισης της, η οποία θεωρείται διεθνώς βασική προϋπόθεση για την επιτυχή ανταπόκριση στην κοινωνία της γνώσης. Με την ευρύτερη της έννοια, η αξιολόγηση της εκπαίδευσης προσδιορίζεται ως μια διαδικασία, η οποία περιλαμβάνει τις δραστηριότητες της συλλογής, συστηματοποίησης και μετάδοσης πληροφοριών σχετικών με τις συνέπειες της εκπαιδευτικής διαδικασίας για να διαμορφώσει αποφάσεις που την αφορούν. Αυτό σημαίνει ότι αναγνωρίζονται τα επιτεύγματα και οι παραλήψεις με σκοπό να ληφθούν οι κατάλληλες αποφάσεις και διορθωτικές ενέργειες για την καταλληλότητα των προγραμμάτων, την κάλυψη των πραγματικών εκπαιδευτικών αναγκών, το περιεχόμενό τους, τον προγραμματισμό και την οργάνωσή τους, το διδακτικό προσωπικό, τα μέσα και τις μεθόδους διδασκαλίας, τη χρονική διάρκεια, τον τόπο διεξαγωγής τους, τον βαθμό εξειδίκευσης ή τροποποίησης των στάσεων των εκπαιδευομένων, αλλά και την ανταγωνιστικότητά τους. Οφείλουμε να παραδεχτούμε πια ότι η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου είναι μια από τις προϋποθέσεις βελτίωσης της ποιότητας και αποτελεσματικότητας της εκπαίδευσης, υποστηρίζει την επαγγελματική ανάπτυξη των εκπαιδευτικών, οδηγεί στην ορθολογικότερη διαχείριση των πόρων, ανταποκρίνεται στις αυξημένες απαιτήσεις της εκπαίδευσης. Η αξιολόγηση θεωρείται ως ένα από τα αποτελεσματικότερα εκπαιδευτικά εργαλεία για την προαγωγή της μάθησης. Όλο και περισσότερο αναγνωρίζεται η άποψη ότι μπορεί να αποτελέσει μηχανισμό ανατροφοδότησης και προϋπόθεση βελτίωσης της ποιότητας της εκπαίδευσης. Επιπλέον, η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου πρέπει να συνδέεται άμεσα με την δυναμική και την αποτελεσματικότητα του εκπαιδευτικού συστήματος. Δεν θα πρέπει να περιορίζεται στην απλή ανίχνευση δεδομένων και διατύπωση αξιολογικών κρίσεων. Αντιθέτως, πρέπει να λειτουργεί στην κατεύθυνση μιας αναπτυξιακής προοπτικής με σκοπό την συνεισφορά, επανεξέταση και επαναπροσδιορισμό όλων των παραγόντων της επιμορφωτικής διαδικασίας με τελικό αποτέλεσμα τη βελτίωσή της. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήταν απλό να αναζητηθεί ένα αξιολογικό μοντέλο στις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν υπάρχει ιδανικό σύστημα αξιολόγησης. Δοκιμάζονται διάφορα, ανάλογα τη χώρα, τη στοχοθεσία της εκπαίδευσης, τις ανάγκες κάθε κοινωνίας.
Ανατρέχοντας την ιστορία της ελληνικής εκπαίδευσης, γίνεται γνωστό ότι η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου ανατέθηκε αρχικά σε μεμονωμένα άτομα ή σε επιτροπές. Αφορούσε επίπεδο σχολικής τάξης, συστηματοποιήθηκε μέσω του θεσμού των επιθεωρητών, οι οποίοι αποτελούσαν περισσότερο έναν ελεγκτικό μηχανισμό για την υπαλληλική εξέλιξη των εκπαιδευτικών. Το 1982 ο θεσμός καταργήθηκε κάτω από το βάρος της ασκούμενης κριτικής. Από τότε θεσπίστηκαν πλειάδα νομοθετημάτων. Μπορώ να σας αναφέρω ενδεικτικά. Νόμος 1304 του 1982, 1566 του 85, Προεδρικό Διάταγμα 320 του 93, Νόμος 2525 του 97, Προεδρικό Διάταγμα 140 του 98 και άλλοι πολλοί οι οποίοι δεν εφαρμόστηκαν ποτέ, άλλοι πλημελώς και άλλοι αποσπασματικά. 30 χρόνια μετά, η αξιολόγηση βρίσκεται σε κατάσταση εκκρεμότητας. Αλλά καταφέραμε να διεκδικούμε μια ευρωπαϊκή πρωτοτυπία. Δεν αξιολογείται το εκπαιδευτικό έργο, αλλά και η εκπαιδευτική κοινότητα δεν έχει πιστεί ότι μπορεί να προκύψει βελτίωση και όχι τιμωρία. Σε καμιά περίπτωση η αξιολόγηση δεν είναι αυτός σκοπός και δεν αποτελεί στοιχείο είτε τιμωρίας των εκπαιδευτικών, είτε οποιασδήποτε άλλης βαθμολογικής ή μισθολογικής εξέλιξης. Όμως, απαιτείται η ένταξή της μέσα σε ένα οργανωμένο σύστημα όπου θα αξιολογούνται όλες οι δομές, οι οποίες θα έχουν συγκεκριμένο ρόλο και θα επιδιώκεται μόνο η ποιοτική αναβάθμιση του σχολείου. Καθίσταται πλέον στη χώρα μας απολύτως αναγκαία η άμεση θεσμοθέτηση ενός τέτοιου συστήματος αξιολόγησης που θα λειτουργήσει ως μοχλός αλλαγής και θα προάγει την αναπτυξιακή πορεία αλλά και την αυτορύθμιση του εκπαιδευτικού συστήματος. Η λέξη αξιολόγηση είναι καιρός να απαλλαγεί από την αμφισβήτηση, τα στερεότυπα και την αρνητική φόρτιση που τη συνοδεύει. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η διασφάλιση και η αναβάθμιση της ποιότητας του εκπαιδευτικού έργου συνδέονται άρρηκτα με την ανατροφοδοτική λειτουργία της αξιολογικής διαδικασίας, ενός αδιάβλητου αξιολογικού συστήματος, το οποίο θα εδράζεται στην εμπιστοσύνη μεταξύ της πολιτείας, της εκπαιδευτικής κοινότητας, στη θεμελίωση της αναλογούσας ευθύνης από κάθε πλευρά, στη διαμόρφωση αξιολογικής κουλτούρας των σχολείων, όπου η συμμετοχή, η συνεργασία και η δικαιοσύνη θα είναι βασικοί παράγοντες διαμόρφωσής της. Στο συζητούμενο πλαίσιο, το ξεκίνημα γίνεται με την αυτοαξιολόγηση της σχολικής μονάδας και του εκπαιδευτικού έργου. Τα διεθνή επιστημονικά δεδομένα επικεντρώνονται στην ανάδειξη της σχολικής μονάδας, της αυτοαξιολόγησης και της επιμόρφωσης ως σημεία αναφοράς σε οποιαδήποτε εκπαιδευτική μεταβολή. Ο στόχος είναι να υπάρχει αντικειμενική κρίση, να κρίνεται μια σχολική μονάδα από τη δυνατότητά της να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις που υπάρχουν, με βάση τις δυνατότητές της και την εύρυθμη λειτουργία της. Να αξιολογείται το ανθρώπινο δυναμικό από τα επιτεύγματα που παράγει. Δεν μπορούμε να αφορήσουμε την αξιολόγηση, ούτε να την θεοποιήσουμε και να πούμε ότι απλά με ένα τέτοιο σύστημα αυτόματα θα λύσουμε όλα τα προβλήματα της εκπαίδευσης. Είναι ένα πολυσύνθετο πρόβλημα που απαιτείται συνεργασία όλων των εμπλεκομένων, προκειμένου να προσφερθεί καλύτερη και ποιοτικότερη παιδεία στον τόπο μας. Αποτελεί ένα κομμάτι της εκπαιδευτικής διαδικασίας, αλλά σημαντικό. Για να ξεκινήσει ο θεσμός της αξιολόγησης και για να υπάρξει μεγαλύτερη δυνατή διαφάνεια αλλά και εμπιστοσύνη, χρειάζεται μια αρχή που θα διέπεται από την προσωπική και λειτουργική ανεξαρτησία των μελών της. Γιατί χρειάζεται αυτή? Ο πιο προφανής λόγος είναι το ζήτημα της εμπιστοσύνης του αξιολογούμενου. Διότι πέρα από τις διαδικασίες που θα θέσει σε κίνηση η αρχή αυτή, έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι ένα δευτεροβάθμιο όργανο το οποίο θα κρίνει επί των ενστάσεων και των προσφυγών όσων νομίζουν ότι αδικήθηκαν. Αυτό που θα πρέπει να δοθεί στην εκπαιδευτική κοινότητα ως μήνυμα είναι ότι η διαδικασία της αξιολόγησης θα ξεκινήσει από κατοχύρωση της διαφάνειας, της αξιοκρατίας,
της δικαιοσύνης και προπάντων της δυνατότητας για καθένα, ο οποίος νιώθει ότι δεν έχει αξιολογηθεί έτσι όπως του άξιζε, να βρει το δίκιο του από ένα ανεξάρτητο όργανο. Σε περίπτωση που υπάρχει αρνητική κρίση, θα υπάρχει και μια δεύτερη ευκαιρία. Η αρνητική κρίση θα κινητοποιεί ένα μηχανισμό επιμόρφωσης, είτε μέσω της αυτοεπιμόρφωσης, είτε μέσα από ένα ευρύτερο μοντέλο επιμόρφωσης που θα παρέχεται από το κεντρικό σύστημα. Έτσι η επιμόρφωση εντάσσεται ως βασική στρατηγική και προηγείται οποιασδήποτε άλλης πολιτικής εφαρμογής όσον αφορά την αξιολόγηση στον εκπαιδευτικό χώρο. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία θα προκύψουν μέσα από τις δομές της αξιολόγησης μπορεί να αξιοποιηθούν σε πολλά επίπεδα και κυρίως σε επίπεδο σχεδιασμού μιας σωστής εκπαιδευτικής πολιτικής. Ένα εθνικό στρατηγικό σχέδιο για την παιδεία πρέπει να στηρίζεται σε δράσεις που εδράζονται στην τεκμηρίωση. Και ο μόνος τρόπος για να υπάρχει έγκυρη, αξιόπιστη και επαρκής τεκμηρίωση είναι η αντικειμενική αξιολόγηση. Με το παρόν σχέδιο νόμου αντιμετωπίζεται στο σύνολό του το θέμα της αξιολόγησης. Συστήνεται ανεξάρτητη αρχή με ελεγκτικές, γνωμοδοτικές, εποπτικές και αποφασιστικές αρμοδιότητες, η οποία ονομάζεται Αρχή Διασφάλισης Ποιότητας στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση με έδρα την Αθήνα, εποπτευόμενη ως προς τον έλεγχο νομιμότητας των πράξεών της και μόνο από τον Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού και με αποστολή τη διασφάλιση της εγκυρότητας, της αξιοπιστίας και της αντικειμενικότητας, της αξιολόγησης και της βελτίωσης του σχεδιασμού εθνικής στρατηγικής για την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Η σύνδεση της αυτοαξιολόγησης με τη λειτουργία της ΑΔΥΠΔΕ, η αρχή με τη σύντομη της έκφραση, είναι μια τομή, είναι μια καινοτομία, είναι ένα βήμα που πάει την εκπαίδευση σε μια καλύτερου τύπου λειτουργία. Το σχέδιο νόμου έχει 4 βασικές αναφορές. Πρώτον, περιγράφει τη διοικητική δομή αυτής της αρχής, την αποστολή της και τη σύνθεση του Συμβουλίου, του ανώτατου διοικητικού της οργάνου, η ανεξαρτησία της, οι διαφανείς διαδικασίες συγκρότησης με δημόσιες προκηρύξεις, τα ασυμβίβαστα, ο περιορισμός της μίας και μοναδικής θητείας, 1 τετραετία για κάθε μέλος του Συμβουλίου, πιστοποιούν μια λειτουργία καθαρή και ανοιχτή στον κοινωνικό έλεγχο. Δεύτερον, τις επιτροπές αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου ως όργανα δευτεροβάθμιας αξιολόγησης. Ένα συλλογικό 5μελές όργανο, το οποίο θεσμοθετείται σε όλες τις διευθύνσεις, ώστε να υπάρχει η δυνατότητα να παρέχεται η ασφάλεια δικαίου, ώστε ο αξιολογούμενος να μπορεί να προσφύγει σε ένα δευτεροβάθμιο όργανο. Με αυτόν τον τρόπο προβλέπονται δικλείδες για τη διασφάλιση της αξιοκρατίας και της δικαιοσύνης, όσο αυτό είναι δυνατό να διασφαλιστεί από τους θεσμούς που προβλέπει η πολιτεία. Έχοντας από τη μια πλευρά την αυτοαξιολόγηση, η οποία γίνεται σε επίπεδο σχολικής μονάδας, δημιουργείται μια βάση δεδομένων με κύριο παράγοντα το Σύλλογο Διδασκόντων, ο οποίος παρουσιάζει το εκπαιδευτικό έργο, τα αποτελέσματα και το εκπαιδευτικό περιβάλλον του σχολείου. Επομένως, γίνεται κατανοητό ότι δεν μπορεί να υπάρχει απόκλιση αυτού με έναν εξωτερικό αξιολογητή. Δεν μπορεί να βρει ένα διαφορετικό εκπαιδευτικό περιβάλλον οποιοσδήποτε έρθει απ' έξω να αξιολογήσει την εκπαιδευτική μονάδα. Υπάρχει επομένως ένα σημαντικό συγκρίσιμο μέγεθος και σε περίπτωση αμφισβήτησης, προσφυγής ή ένστασης υπάρχει και η ΑΔΥΠΔΕ. Τρίτον, τις προϋποθέσεις εγγραφής στο Μητρό Εμπειρογνωμόνων Αξιολόγησης Εκπαιδευτικού Έργου. Και τέταρτον, τα κριτήρια αξιολόγησης, τα οποία συνυπολογίζονται εκτός τα ενδεικτικά αναφερόμενα στον νόμο, όπως όλοι τον έχετε διαβάσει, η βαθμίδα εκπαίδευσης, ο τύπος του σχολείου και η γεωγραφική περιοχή. Γίνεται προφανές ότι το εκπαιδευτικό έργο δεν κρίνεται μέσα από μία ισοπεδωτική οριζόντια διαδικασία, αλλά γίνονται σεβαστές η ιδιαιτερότητα και η μοναδικότητα της κάθε σχολικής μονάδας. Οφείλω να παραδεχθώ ότι το κόστος λειτουργίας αυτής της αρχής και των επιτροπών τέθηκε σε μια επιλεκτική ανάγνωση από κάποιους συναδέλφους. Αναφέρθηκε ένα υπερβολικό ποσό και αγνοήθηκε η πρόβλεψη με κάθε λεπτομέρεια της διαδικασίας αποσπάσεων και μετατάξεων διοικητικού και επιστημονικού προσωπικού, το οποίο αναγνωρίζει και την παρουσία εκπαιδευτικών με τα
κατάλληλα προσόντα προκειμένου να στελεχώσουν αυτή την αρχή. Έχω υπηρετήσει στη Φθιώτιδα και σε όμορους νομούς. Έχω συναντήσει αξιολογότατο εκπαιδευτικό δυναμικό, το οποίο πάρα πολύ άνετα θα μπορούσε να καλύψει αυτό το προσωπικό που